Razer μας έχει συνηθίσει στο παρελθόν στην κυκλοφορία περιφερειακών, τα οποία βασίζονται σε πολύ γνωστά παιχνίδια. Αυτή τη φορά, σε συνεργασία με την Blizzard, μας δίνει τα Razer Manowar, βαμμένα στα χρώματα του Overwatch. Είμαι ο Αντώνης, βλέπετε Dr. Noob και αυτό είναι το review του Razer Manowar Tournament Edition. Ως γνωστόν, η Razer στις σειρές Tournament Edition των περιφερειακών της χρησιμοποιεί αποκλειστικά ενσύρματη συνδεσμολογία. Έτσι και το headset Manowar δεν αποτελεί εξαίρεση. Το καλώδιο είναι υφασμάτινων ινών, πολύ καλής ποιότητας, με μήκος 1,3 μέτρα, ενώ ταυτόχρονα σε συσκευασία περιλαμβάνεται και extension splitter, το οποίο φτάνει το μήκος των 2 μέτρων. Η σύνδεση γίνεται με βίσμα 3,5 χιλιοστών, ενώ δεν λείπουν και τα χειριστήρια για τη ρύθμιση της έντασης του ήχου και τη σίγαση του μικροφόνου. Το μεγαλύτερο πλεονέκτημα των Manowar είναι η άνεση που προσφέρουν στο χρήστη τους κατά την πολύ ώρη χρήση. Η Razer, με τη χρήση ποιοτικών υλικών όπως η δερματίνη και το memory foam στα earcaps, έκανε εξαιρετική δουλειά, ενώ ταυτόχρονα κατάφερε να πετύχει και μια υψηλού επίπεδου απομόνωση του περιβάλλοντος ήχου. Η άνεση αποτελεί προτεραιότητα για μένα και σε συνδυασμό και με το μαλακό headrest μπορώ να πω ότι αυτή τη φορά έχω βρει τα αγαπημένα μου ακουστικά για πολύ ωραίο gaming. Εδώ πρέπει να προσθέσουμε την ύπαρξη πτυσσόμενου headband, ενώ και τα earcaps είναι περιστρεφόμενα αλλά δεν είναι αναδιπλούμενα. Όντας gaming headset, τα Manowar κρύβουν στο ακουστικό τους ένα εύκαμπτο omnidirectional μικρόφωνο, το οποίο όμως δεν εντυπωσιάζει, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν κάνει καλά τη δουλειά του. Τα ακουστικά χρησιμοποιούν δύο τεράστιους μαγνήτες νεοδημίου των 50 χιλιοστών. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα ένα εντυπωσιακά δυνατό ήχο. Εκεί που πάσχουν είναι σίγουρα στα μπάσα και με βεβαιότητα μπορώ να πω ότι δεν είναι τα πιο κατάλληλα ακουστικά για ακρόαση μουσικής. Παρ' όλα αυτά είναι θαυμάσιες στις υψηλές συχνότητες, κάτι που τα καθιστά ιδανικά για παιχνίδια όπου η καθαρότητα του περιβάλλοντος ήχου είναι υψίστης σημασίας, αν συνυπολογίσουμε την έλλειψη πεντακάναλου ήχου. Για την ιστορία, μιλώντας με αριθμούς, τα Manowar έχουν συχνότητα απόκρισης 20 έως 20.000 Hz, αντίσταση 32 ohm, ευαισθησία στο 1 kHz, 112 dB και μέγιστη ισχύ εξόδου 30 mW. Τα Manowar κυκλοφορούν στην ελληνική αγορά με τιμή που ξεκινάει από τα 113 ευρώ, που κρίνεται άκρως ικανοποιητική για τις επιδόσεις του και την άνεση που προσφέρει ακόμα και στους επαγγελματίες του είδους. Αυτά λοιπόν από μένα. Ήμουν ο Αντώνης και είδατε Dr. Noob. Και όπως πάντα μην ξεχνάτε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο αν σας άρεσε και subscribe στο κανάλι μας για να μην χάσετε τα επόμενα βίντεο μας.